60 λεπτά Ελλάδα. 60 λεπτά στο χιονισμένο Κίσαμο. Κυρίες και κύριοι, το ταξίδι αρχίζει. Δυναμώνει το χιόνι, άντε καλή δουλειά, παιδιά! Ήρθατε στο καταράκτη και του έχετε γυρίσει την πλάτη για να κάνετε selfie. Ο έρωτας σου. Βλέπετε. Έλα, δεις, έλα. Έλα εδώ. Το τζάμι πάγος, παγωμένα όλα. Παγός. Παιδιά, καλημέρα, καλή σεζόν. Λίγο καθυστερημένη λόγω των γεγονότων. Εκλεκτές αφήξεις. Yes, παιδί μου. Γκόλιας. Ένα όνομα που θα συζητηθεί. Γκόλιας. Τι έγινε, ρε. Θέλουμε καμιά ώρα για να στεγνώσει. Μισό λεπτό. Πακιδάρης, με συγχωρείτε. Πακιδάρης. Καλή αρχή, παιδιά, πάμε. Καλή αρχή. Χαμζάς, σκηνοθέτης. Ατζηνικίτας, οπερατέρ. Κάνα δώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια μυστική κάμερα. Ο φίλος μου Αντώνης, συμπαρουσιαστής. Και αυτή τη σεζόν γνωριζόσαστε, ναι, τα λέμε κατά καιρούς. Θετικό. Έχω φέρει καφέ μου. Φρέσκος. Πώς είστε καλά, καλημέρα, είμαστε καλά. Δυνατά πάμε. Με το δεξί, γιατί είμαστε προληπτικοί. Θα λέμε Κίσαμο. Πάμε γερά! Πάμε την Αγιά και το μεταξοχώρι. Μεταξοχώρι. Γιατί μεταξοχώρι? Παλιά είχε πολλές μουριές. Γιατί μουριές? Γιατί είχε μεταξοσχώρι και σιγουρά μετάξι. Και πού τα στέγνωναν όλα αυτά? Στις ταράτσες. Τώρα κάτσε μπας και βρούμε και κάνα κάτοικο. Από εδώ πάνω που είμαι πάλι δεν βλέπω κανέναν άνθρωπο. Αυτός ο πλάτανας πρέπει να είναι πολύ παλιός. Έχει πολύ παλιά κουφάλα. Εκτός από σένα έχει και άλλους κατοίκους εδώ? Όχι, μόνο εδώ. Εσύ μοναδική?
Ο Ξενώνας που είναι? Εδώ, ναι, θα ανεβούμε πάνω με το αυτοκίνητο. Θα έρθω μαζί σας, χωράω. Αμέ, πόσο χωράς, όλοι καλοί χωράνε. Ιδανικές οι καιρικές συνθήκες. Ήλιος, έστω και με δόντια. Ξεκινάμε για κορυφή. Κίσαβος, κοντά στη Λάρισα και απέναντι από τον Όλυμπο. Οι καιρικές συνθήκες αλλάζουν. Αρχίζει η χιονόπτωση. Κατευθυνόμαστε για το χωριό Σπηλιά. Είναι το τελευταίο χωριό πριν την κορυφή του Κίσαβου. Βλέπετε τόσο περνάει η ώρα, όσο ανεβαίνουμε, όσο πλησιάζουμε προς τα 1000 μέτρα. Εμείς θα πάμε στα 1900. Η χιονόπτωση δυναμώνει. Α δούμε, αν θα τα καταφέρουμε. Όχι, θα μας δείξει. Τζα! Τζα! Ο οδηγός μας θα μας ανεβάσει τώρα Κιμερινά Σπορ και άλλες τρέλες, ξέρετε. Με τον Γιάννη ανεβαίνουμε στο χωριό που σας λέγαμε λίγο νωρίτερα, κοντά στην κορυφή. Τώρα κάνουμε στρατηγικό σχεδιασμό. Ο παλιός και ο έμπειρος είναι αυτός που θα χαράξει πορεία. Πας μπροστά, εσύ ακολουθούμε. Ό,τι θες. Όπως θέλετε, πάει και εσείς και εγώ. Εύκολος είναι ο δρόμος. Ίσως πάμε στη διασταύρωση και μετά μπροστά εσείς. Είναι το πιο ψηλό χωριό στο Κίσαβο, ακριβώς κάτω από την κορυφή. Είμαστε γύρω στα 700 μέτρα υψόμετρο μετά το χωριό Ανατολή. Η Σπηλιά είναι στα 850 μέτρα. Από εκεί μας οδηγεί ο δρόμος για το ρηβατικό καταφύγιο 1978 μέτρα ψηλά. Εσύ δροσιά τι κάνεις? Εγώ τα ζώα εδώ κατεβαίνω. Κτηνοτρόφος είσαι? Ναι, ναι. Τι κάνετε, τα ζώα είναι κάτω εκεί, Ναι, κατεβαίνω από το δάσος από πάνω τώρα. Δεν είναι που κανένα εδώ. Πού να τα δεις, εγώ δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω το μάτι μου. Να το. Απολοχία είναι το... Μας τα φέρνουμε εδώ στο σπίτι, λέει πάτε τώρα. Εσείς κτηνοτρόφιστε, φοράτε στο στάβλο εδώ εκεί, παλιά. Λοχίας κτηνοτρόφος. Να είσαι καλά, να είσαι καλά.
Καλώς το να. Καλώς το σας όχι μας. Τι έγινε, Σε είδαμε να πούμε μια καλημέρα. Καλά κάνατε. Καραούλη. Καραούλη. Τάρτη σήμερα. Αγορογούρνο. Αγριογούρνο. Αγορογούρνο βγάλαμε και μας έχει κόψει και το σκυλί του καλύτερο. Ένας έφυγε και του πάει κάτω στο γιατρό. Κάτσε να δούμε μια από κάτω τη ρεματιά. Έχει κυνήγι εδώ. Αγριογούρνο. Ο λαγός απογορεύεται. Εδώ είναι απογορεμένη περιοχή. Με άδεια βγαίνεις με κανονική. Εδώ είσαι με άδεια μόνο αγριογούρνο. Ναι. Και κυνηγάνε τώρα οι συνάδελφοι σου κυνηγοί εδώ στη ρεματιά και έχετε στήσει καραούλι πέρα. Κι άλλος εδώ. Έλα, συνάδελφε εδώ. Τι κάνεις, καλά σε? Καλά. Έλα, μου βγάζει και το γάντι. Με τι ασχολείσαι εσύ? Εγώ έχω μαγαζί με είδη κυνηγίου στη Λάρισα. Απ' τη Λάρισα έρχεσαι και είναι εδώ τα φιλάρια. Είναι το χωριό μου εδώ. Α, είναι το χωριό σου εδώ. Η Σπηλιά. Καταγωγή μου εδώ γεννήθηκα. Η Σπηλιά πόσο μακριά είναι? 5 χιλιόμετρα εκεί που φαίνεται. Να, αυτά που φαίνονται. Γεια. Ναι. Λοιπόν, πάμε στη Σπηλιά και μετά πάμε να ανέβουμε στην κορυφή. Γεια σας, παιδιά. Καλά. Καλώς τα παιδιά. Οι ορειβάτες, πολεμιστές όλοι. Όλοι εδώ είναι ορειβάτες και σε περιμένουμε. Παιδιά, δεν πιστεύω ότι είναι κάποιος ανήλικος. Καλώς ήρθατε. Καλά. Είμαι ο πρόεδρος τοπικού Σπηλιά. Χαρά μας να γνωρίζουμε τους και εξέχοντες. εμείς που ήρθατε στο χωριό Την μας. εξουσία. Καλά είσαι? Οκ, μια χαρά. Μόνιμοι κάτοικοι πώς είσαστε εδώ? Όχι, δεν είμαστε τώρα. 10. Είμαστε 30. Αλλά τώρα που ήρθαμε εμείς είμαστε και κάποια κατασταριά. Παιδιά, άρα πρέπει το 60 λεπτά να πηγαίνει για να αυξηθεί ο πληθυσμός. Έτσι. Και κάτω. Είμαστε στη βάση μας, που είναι ένα από τα πιο παλιά σπίτια στο χωριό και το πιο μεγάλο. Είναι από τα λίγα που γλιτώσαν από το κάψιμο από τους Γερμανούς. Εδώ μπορούν να φιλοξενηθούν 20 άτομα περίπου, αν έχουν υπνόσακο φυσικά μαζί, γιατί κοιμούνται στρωματσάδα, δωρεάν φυσικά, και από εδώ φεύγουμε για τις δραστηριότητες της περιοχής. Μέσα στην ιστορία του σπιτιού αυτού είναι και διάφορες μάχες που γίνανε εδώ και έχει και σφαίρες καρφωμένες από εξτραγισμούς στην πόρτα εδώ και μία στο κάγκελο εκεί στο παράθυρο. Κατευθυνόμαστε προς το καταφύγιο του Κίσαβου, το οποίο είναι σε μικρή απόσταση από την κορυφή. Ομίχλη, κρύο, χιόνι, πάγος, ομορφιά αλλά και επικινδυνότητα. Προσεκτική οδήγηση.
Όπα. Επιτρέπετε, Α, ωραία. Καλημέρα, τι γίνεται? Καλημέρα, καλά, εσείς? Νομαρχίας εσείς? Όχι, περιφέρεια Θεσσαλίας. Περιφέρεια Θεσσαλίας, Ναι, κάνουμε αποκτηνισμό. Είδα διαπράτηση δρόμου και αλατάκι, Ναι, ναι. Πόσα χρόνια στη δουλειά? Εγώ έχω 33 χρόνια. Και πόσους έχετε σώσει με τον συνάδελφο εγκλωβισμένους? Έχουμε βοηθήσει πάρα πολλά άτομα. Εμείς οι Αθηναίοι που ερχόμαστε διακοπές, τι λάθη κάνουμε και εγκλωβιζόμαστε? Συνήθως αλυσίδες δεν φοράτε ποτέ. Πέρυσι είχαμε ένα εγκλωβισμένο λεωφορείο. Λεωφορείο? Λεωφορείο με μικρά παιδάκια. Με παιδάκια επισκέπτες, Επισκέπτες από την Αθήνα, εγκλωβισμένο 200 μέτρα κάτω από εδώ. Δυναμώνει το χιόνι, άντε καλή δουλειά, παιδιά. Τα λέμε. Πάμε για ξενάγηση καταφύγιο. Πάμε καταφύγιο. Εσύ ρε Φωτεινή, με τι ασχολείσαι? Ποια είναι η δουλειά σου? Εργάζομαι. Εργάζεσαι. Είμαστε συνάδελφοι. Κάνουμε την ίδια δουλειά, εργαζόμενα και οι δύο. Πού εργάζεσαι, μυστικό? Γυμνάστρια είμαι. Εγώ είμαι απόστρατος του ελληνικού στρατού, ακριβώς. Γιατί έφυγε, νωρίς έφυγες? Έφυγα νωρίς, αποφάσισα να ολοκλήρωσα, έκλεισα έναν κύκλο σε τι βάθμο ξενώνω. έφυγες? Συνταγματάρχης. Λέτε κύριε Συνταγματάρχη. Μάλιστα, ακριβώς. Ανθυποδεκανεύς, συνάδελφοι κι εμείς. Εδώ τι είναι τώρα? Αυτό τώρα είναι το παλιό του καταφύγιο. Εδώ ήταν κάποτε που έγινε το πρώτο κτίσιμο. Α, πριν επεκταθείτε. Τα τυχεία αυτά είναι 60-65 πόντους. Τα παλιά τα σκήτα ξύλινα έπρεπε να είσαι πολύ μάγκας για να μπορέσει να κάνεις αυτά. Με σύρμα, με σύρμα δεμένα. Άτα. Είναι με σύρματο χιονοϊδέστρα, καμία ασφάλεια και οι μπότες αυτές. Και οι μπότες οι παλιές που κάνανε σκι. Εδώ λοιπόν είναι τα δωμάτια που κοιμούνται από τους συλλόγους που έρχονται από όλη την Ελλάδα. Ωραία, και μάλιστα θυμίζει λίγο στρατό. Είναι, ναι, δεν είναι. Καταφύγιο είναι, βασικά καταφύγιο. Αλλά είχαμε και μια ομάδα πρόπερση από τη Γερμανία. Δηλαδή ορειβάτες. Που ήρθαν λοιπόν από τη Γερμανία και μείναν κατενθουσιασμένοι και είπαν θα ξαναρθούν πάλι του χρόνου. Έβαλε λίγο δροσιά, Λίγο. Όπα! Περίμενε, έλα. Ερώτηση πρώτη. Προς τα πού είναι η κορυφή? Προς τα πάνω. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται, από εδώ. Δεν φαίνεται μέσα στην Ομίχλη. Πόσα χρόνια εσύ στην ορειβασία? Εγώ πολύ λίγο, 1,5 χρόνο. Καινούργια είμαι, ναι. Είσαι το κορίτσι της παρέας, Είμαι το κορίτσι της παρέας. Με τι ασχολείσαι όταν δεν ανεβαίνεις βουνά? Είμαι φύλακας στα σχολεία. Οι συνθήκες σήμερα δεν είναι και ιδανικές. Όχι, έχει ομίχλη και όταν υπάρχει ομίχλη όπου και να είσαι και το μέρος να το ξέρεις, πάντα υπάρχει ο κίνδυνος να χαθείς. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος της παρέας? Σε ηλικία. Εσύ, πόσο είσαι?
65. Παιδί είσαι, 65. Μάχημος, γυμναστική. Μάχημος. Έτσι. Κάθε μέρα και τις Κυριακές περπάτημα. Μέτρα ασφαλείας για να μην κινδυνεύσετε τώρα που έχει και το καιρό αυτό το κακό με την ομίχλη. Τι κάνετε, μέτρα ασφαλείας? Μέτρα ασφαλείας, είμαστε κοντά ένας με τον άλλο. Για να βλεπόμαστε, να μηχανόμαστε. Έτσι. Πόσοι είσαστε? Σήμερα είμαστε 9 άτομα εδώ πέρα. 60 λεπτά Ελλάδα. Οι ορειβάτες μέσα στην ομίχλη πάνε για κορυφή. Όταν ο καιρός το επιτρέπει, δείτε τι γίνεται στον προφήτη Ηλία. Το εκκλησάκι της κορυφής, ο προφήτης Ηλίας, είναι θαμμένος στο χιόνι. Όποιος θέλει να προσκυνήσει, πρέπει να σκάψει. Επιστροφή στην ομίχλη. Λοιπόν, και μετά τα βουνά και τους πάγους, η ανάπαυλα των πολεμιστών. Ελάτε να δείτε. Παρακαλώ, πέραστε. Καλά. Τι γίνεται? Οι αθλητές, οι πολεμιστές όλοι. Έλα, κάτσε κάτω από το καζάνι. Να ο αθλητής, τον είδες? Όπα. Αυτό είναι. Έλα. Λίγο εδώ, να μου κάνεις με την καμερούλα σου πορεία που θα ανέβω εκεί απάνω. Μόλις φτάσω εκεί και χαθώ, ξεκινάτε. Εντάξει, πατάει μια χαρά τα μάξι. Το φρενάρουμε πρώτη, μια χαρά. Φύγαμε από Σπηλιά. Πηγαίνουμε προς Καρίτσα, από τον σύντομο δρόμο, τον ορεινό, και το καταλάβατε γιατί είναι χιονισμένος. Έχει αρκετό χιόνι, έχει 40 πόντους χιόνι τουλάχιστον, έτσι πως υπολογίζω. Και απέχουμε γύρω στα 6-7 χιλιόμετρα για την Καρίτσα. Είναι το δυσκολότερο σημείο, Αυχένα το λένε, είναι το πιο ψηλό σημείο, η ανηφοριά του δρόμου. Είμαστε αναγκασμένοι να πηγαίνουμε διαρκώς με πρώτη και βεβαίως με το 4x4. Και βλέπουμε.
Βρισκόμαστε στην Καρίτσα, στο μπαλκόνι του Κισάβου, με υψόμετρο 270 μέτρα. Από το μπαλκόνι του Κισάβου βλέπεις 60 χιλιόμετρα παραλίες. Όποιος δεν θέλει θάλασσα, υπάρχουν οι καταράκτες. Βρισκόμαστε στο κόκκινο νερό, όπως βλέπετε, εκεί που αναβλύζει και που στο πέρασμά του, ας πούμε, κοκκινίζει το έδαφος. Γι' αυτό και το ονομάζουμε κόκκινο νερό. Οι δεξαμενιές αυτές έρχεται, ας πούμε, ο τουρίστας, ας πούμε, ο κόσμος όλος, ας πούμε, και έχει κάποιες θεραπευτικές ικανότητες. Οδός καπνιστών, γιατί απ' έξω, όχι από μέσα, απ' έξω για αυτούς που περνάνε και πραγματικά όσοι έρχονται στο χωριό μας και σταματάνε δηλαδή εδώ, τους φαίνεται περίεργο. Γιατί απαγορεύτηκε πουθενά, θα πω την αλήθεια, επιτρέπεται. Νέος άνθρωπος στο χωριό. Τι κάνεις εδώ και δεν πήγες Λάρισα ή Αθήνα ή Θεσσαλονίκη? Κάστανα. Κάστανα τι, πουλάς? Όχι, πουλάω και αγοράζω. όχι. Παράγεις. Παράγουμε κάστανα, μάλιστα. Είσαι και ο πρόεδρος του συνεταιρισμού. Νέος είσαι. Μικρός για πρόεδρος. Θέλει όρεξη για να στήσεις κάτι καλό. Άρα ήταν μεγαλύτερης ηλικίας οι άλλοι και λέει να βάλουμε το πιτσιρικά να τρέχει, Έχει τους έμπειρους να σε ακολουθήσουν, αλλά ο νέος πρέπει να τρέξει. Τι παραγωγή έχετε εσείς εδώ, ετήσια? Φτάνουμε γύρω στους 600 τόνους περίπου. 600 σαν Καρίτσα. 600 τόνους υπολογίζει με γύρω στα 3 ευρώ τηλεθεατής πόσα μπορείτε να βγάλετε. Άρα είναι ένα εισόδημα το οποίο, αν μη τι άλλο, σου δίνει τη δυνατότητα να μείνεις εδώ στην Καρίτσα. Είναι ικανοποιητικό το εισόδημα. Πόσοι είστε η παραγωγή δηλαδή στην περιοχή? Γύρω στις 40 οικογένειες σίγουρα. Πάμε για το χωριό με Λιβύα τώρα. Έχει ήλιο, αλλά είναι αυτό που λέμε ήλιος με δόντια. 3 βαθμοί Κελσίου. Έκανε κρύο στην Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε κι να νιώσεις, όπως δεν νιώσεις ποτέ. Κλείσε λίγο. Ψιλοκόπη, Ψιλοκόπη. Γεια σου ρε φίλε. Ο μεγάλος, ο παλιός και ο νέος. Το νέο αίμα. Πατέρας γιος ή... Πατέρας γιος. Αυτή είναι η βασική σας δουλειά που κάνετε εδώ? Η βασική μας δουλειά, η υλοτομία. Αυτό είναι δρύς, δεν είναι? Δρύς. Εσείς δουλεύετε για τζάκι, δουλεύετε για έπιπλα, γιατί δουλεύετε? Συνήθως πλέον οι βιομηχανίες έχουν κλείσει και τα επιπλάδικα. Όλος ο όγκος της ξυλίας φεύγει για καψόξυλο.
Πρώτα το βασικό μέλημα και η βασική αρχή είναι να πέσει σωστά ο δέντρος, να μην κρεμαστεί και έχουμε επικινδυνότητα. Δεύτερον, αφού θα πέσει ο δέντρος κάτω, θα κοιτάξουμε να τον κρεβατώσουμε που λέμε εμείς, να τον βάλουμε κάτω. Γιατί τον λες ο δέντρος και όχι το δέντρο? Έτσι έχεις μάθει, Είναι η ορεσίβια διάλεκτος που λέμε. Πόσο χρόνο είσαι ρε φίλε? 18. 18 στα βάσανα νωρίς, πώς και έτσι τη δουλειά του πατέρα? Ακολούθησε τη δουλειά του πατέρα τώρα. Βγαίνει με ροκάματο ρε παιδί μου? Κάτι βγαίνει. Ήθελα να περάσω χρονολογία, τα πέτυχα, αυτό μπορεί να ξαναδώσω. Καθαρίζεις για να ανασάνει δηλαδή? Ναι, στην δασοπονική ορολογία καλλιέργεια. Καλλιέργεια. Εμείς το λέμε καθαρισμό. Τι περιμένετε? Τον ταχυδρόμο. Λεφτά? Να πάρουμε κανένα ευρώ. Είναι οι καταράκτες της Τσουβάλας. Και είμαστε εδώ πέρα στο περιπατητικό μονοπάτι του χωριού, έτσι? Με Λιβύας, σε μήκος 8 χιλιόμετρων και στη μέση της διαδρομής συναντάμε τον καταράκτη.
κάνει εντύπωση ότι ήρθατε στο καταράκτη και του έχετε γυρίσει την πλάτη για να κάνετε selfie. Το καταράκτη πότε θα το δείτε, ρε παιδιά? Έλα εδώ εσύ. Εσένα πώς σε λένε? Χρύσα. Γεια σου, ρε Χρυσά. Τι είστε εσείς? Φοιτητές. Πού? Στη Λάρισα. Σε ποια σχολή? ΤΕΗ Διοίκηση Επιχειρήσεων, τμήμα. Ποιο έτος? Τρίτο. Θα βρείτε δουλειά? Ναι. Μπράβο, ρε μεγάλη. Τι κάνετε σήμερα, εκδρομούλα? Ναι. Βασικά κάνουμε μια έρευνα. Εσύ ποια είσαι? Άσπα. Γεια σου, ρε Άσπα. Τι έρευνα κάνετε? Σχετικά με τον περιπατικό τουρισμό του Δήμου Αγιάς. Δηλαδή, τι θα κάνετε? Πηγαίνετε στο μονοπάτι, ας πούμε, και λέτε... Όχι. Αναφερόμαστε στους κατοίκους, κάναμε κάποια ερωτηματολόγια για τους κατοίκους σχετικά με το πώς βλέπουν τον τόπο τους και θέλαμε να δούμε το μονοπάτι αν μπορεί να προωθηθεί ή όχι. Και τελικά αυτή η έρευνα που κάνετε πού καταλήγει? Πώς θα βλέπεις τα συμπεράσματα? Θετικά προωθείτε τουριστικά η περιοχή? Δεν προωθείται αρκετά όσο θα έπρεπε. Πιστεύω ότι η περιοχή έχει πάρα πολλά να δείξει, αλλά έχουν μείνει αναξιοποιητά. Τι λάθος είναι, έχει γίνει? Το λάθος είναι, πιστεύω πιο πολύ, ότι δεν έχει προβληθεί η περιοχή αρκετά. Υπάρχει μια διαφορία των κατοίκων προς το παρόν. Αυτό που έχουμε παρατηρήσει εμείς. Δηλαδή. Δεν πολύ ενεργοποιούνται, αυτό ακριβώς. Δηλαδή το χειμώνα περισσότερα τσίπουρα και λιγότερη δουλειά. Αυτό έχουμε δει εμείς προσωπικά. Σήμερα κάνουμε την πιο απλή δραστηριότητα, αλλά και την πιο popular, θα έλεγα. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και γενικότερα στην Ευρώπη. Ένα απλό περπάτημα. Καρμινέ, μετά που θα πάτε? Το συνδυάζουμε με μια τοξοβολία, κάτι που μπορούμε να το κάνουμε ευχάριστα όλοι μας, και με ένα flying fox, ένα αέριο πέρασμα, στο οποίο και αυτό με τον κατάλληλο εξοπλισμό το κάνεις με ασφάλεια και είναι κάτι ψυχολογικό το οποίο μπορεί να κάνει κάποιος και το συνδυάζει με το μονοπάτι. Αυτό με το φίλο είναι ωραίο, κοίτα. Είμαι εντάξει, κούκλος. Και να μην είμαι. Να θυμηθούμε λίγο τα παλιά, μια που υπηρέτησα στους πεζοναύτες, τη διετία 86-87. Έλα ρε πεζοναύτη κομμάτο, πάμε γερά. 3, 2, 1, έφυγες, πάμε, έλα γερά. Πάμε, ναι, να φέρω τσιπουρό. Πού είναι μια σκάλα να κατέβει ο κύριος? Δεν βασάω. Πήραμε κανένα φράγκο. Κάτι έγινε. Να βγάλουμε τη βδομάδα. Καλώς τα παιδιά, τι γίνεται? Να, εδώ εσείς δουλεύατε, δικαιολογημένοι να... Χρειάζεται, είναι απαραίτητο. Οι άλλοι δεν ξέρω, δουλέψαν. Όλος ο κόσμος δουλεύει. Καλά είστε? Στον ύπεδρο όλος ο κόσμος δουλεύει. Καλώς τα παιδιά, τι γίνεται? Καλά. Να, εδώ εσείς δουλεύατε, δικαιολογημένοι να... Χρειάζεται, είναι απαραίτητο. Οι άλλοι δεν ξέρω, δουλέψαν. Όλος ο κόσμος δουλεύει. Καλά είστε? Στον ύπεδρο όλος ο κόσμος δουλεύει. Άστε καλά. Εδώ είναι οι τοπικές αρχές,
Θα σου πω, εσύ για δήμαρχος μου κάνεις. Για κουντάρας. Πες μου, εν συντομία, το μεγαλύτερο πρόβλημα της περιοχής που πρέπει να λυθεί χτες. Άμα κουνάς το κεφάλι. Δεν έχουμε λεφτά. Δεν έχετε λεφτά. Δεν έχουμε λεφτά. Και τι θα κάνετε. Κάτι δεν πρέπει να κάνουμε. Πώς θα τα ξεπεράσετε τα προβλήματα χωρίς λεφτά. Έχουμε τα κάστανα και τα μήλα. Κάστανα και μήλα. Αυτό κάτι θα σου πω εγώ τώρα. Περίμενε. Πότε το έχεις κόψει αυτό. Οκτώβρη. Νοέμβρης. Δεκέμβρης. Από τα ψυγεία. Επιτρέπετε, Ναι. Καλό. Πότε τα έχεις κόψει αυτά. Θα είναι Οκτώβριο. Αυτά εδώ είναι τα λεφτά του χωριού, έτσι. Ναι, Από εδώ ζείτε. Ο μαύρος χρυσός στο χωριό. Γιατί λέμε ο μαύρος χρυσός, δηλαδή πόσα λεφτά βγάζετε, μάλλον πόσους τόνους βγάζετε. Η Μελιβία παράγει γύρω στους 1.500 τόνους ετησίως. Προς το κιλό. Από 2,5 έως 3 ευρώ. Σύνολο. Σύνολο, κάντε το λογαριασμό. Εσύ που είσαι πρόεδρος. Εμείς είμαστε υπάλληλοι. Πόσο? 3 εκατομμύρια ευρώ. Έτσι όπως τα βλέπω, πρόημα πρέπει να είναι αυτά. Ναι. Πού το ήξερα. Και μου το είχε πει και νωρίτερα. Και η προημότητα είναι που φέρνει τα λεφτά. Αυτά Ελλάδα ή εξωτερικό. Εξωτερικό. Το χωριό μας έχει γύρω στα 400 σπίτια. Το χειμώνα βέβαια είναι πολύ λίγος ο κόσμος, γύρω στα 30 άτομα, 35. Το καλοκαίρι περνάμε τους 600. Τελείωσα το σχολείο και τώρα μένω εδώ. Μόνιμα. Με μιλήσει ασχολούμαι. Είναι κανένα δύο παιδιά που ασχολούνται με γελάδια και με τροφία. Εντάξει, Σαββατοκύριακα βγαίνει ο κόσμος. Έχω παρέες. Τις καθημερινές λίγοι είμαστε. Το μοναστήρι να πάτε να το δείτε, είναι πολύ καλό. Έχει πολλά κορίτσια, πολλές καλόγριες. Έτσι, είναι καλές κοπέλες. Είναι από Εστονία, από Αμερική, από Αγγλία, Γερμανία. Ein frohes Weihnachtsfest und ein gesundes, gesegnetes neues Jahr. ね、日本の教会が神様によって力づけられることを願っています。Õnnistatud jõulupühi, õnnistatud Kristuse sündimise pühi ja head uut aastat. Sei gesegnet. Naiste Vlajimeni. Βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή Τιμίου Προδρόμου της Ανατολής του Κισάβου. Είμαστε στα 1095 μέτρα υψόμετρο και είμαι υπεύθυνη, δηλαδή ηγουμένη αυτής της προσπάθειας που γίνεται εδώ σε αυτό το μοναστήρι.
Το μοναστήρι μας έχει γύρω στις 20 με 30 μοναχές από την Ελλάδα, την Κύπρο, την Ιαπωνία, Ρωσία, Αρμενία, Λίβανο. Προσπαθούμε να κρατήσουμε τη φυλή της Κίεβου εδώ πάνω. Είμαι αδελφή Θεοδόξη, είμαι υπεύθυνη για τη φάρμα εδώ στο μοναστήρι και αυτή τη στιγμή καθαρίσουμε το στάβλο από τα πρόβατα. Εγώ είμαι από την Αυστρία και έχω 25 χρόνια εδώ στο μοναστήρι. Είναι μεγάλη ιστορία, είχα έρθει με ένα γκρουπ νέων ανθρώπων που βοήθησαν εθελοντικά το μοναστήρι και μου άρεσε η Ορθοδοξία και μου άρεσε έτσι η ζωή στο μοναστήρι και αποφάσισα να θέλω να ζήσω τη ζωή μου με τον Χριστό. Ένα μηχάνημα που κάνει ζωοτροφή, χλωή, που ταΐζουμε τα ζώα μας. Όλα τα χρόνια στην Γερμανία δεν ψάξαμε και βρήκαμε αυτό που μας γεμίζει την ζωή και θέλουμε να πάμε στην οδό της αιωνίας ζωής. Το βρήκαμε εδώ. Ελάτε κορίτσια. Έλα. Τι άλλο να σας δώσω τώρα πάλι. Πάμε. Μετά από 7 μέρες βγαίνει το κρυθάρι έτσι. Και το σημαντικό είναι που τρώνε τα ζώα το κρυθάρι, όχι μόνο το πράσινο και τα σπόρια, αλλά και τις ρίζες. Είμαι αδελφή Θεοξίστη, είμαι από την Αγγλία. Είμαι εδώ όταν θα έρθουν οι άνθρωποι, μπορούμε να δώσουμε λίγο νεράκι, λουκούμι, αυτό που έχουμε. Εγώ ήρθα με οι πρώτες μοναχές πριν 16 χρόνια. Το κοινό που έχουμε δεν είναι η γλώσσα, δεν είναι η κουλτούρα, είναι αυτό που ψάχνουμε το Θεό και έχουμε αγάπη. Είμαι αδελφή Θεοξένη, από την Ιαπωνία είμαι, από το Τόκιο. Είμαι στην Ελλάδα 20 χρόνια. Στην Ιαπωνία δεν υπάρχει μοναστήρι και είχα ραφτάρα να γίνω μοναχή και ήρθα στην Ελλάδα. Είμαι ο αδελφή Διοζώστη και είμαι από την Εστονία. Πρώτη φορά ήρθα για επίσκεψη με κάποιους φίλους μου. Βασικά δεν είχα και σκοπό να έρθω στην Ελλάδα, αλλά μου είπαν έλα, δεν έχεις έρθει στην Ελλάδα καθόλου και πάμε στο μοναστήρι. Και έτσι σιγά σιγά στο φθινόπωρο γυρίσα πάλι και έτσι βρέθηκα εδώ. Τώρα φτιάχνουμε περίπου από 100 λίτρα γάλα, τυρί την ημέρα, τρώμε εμείς και πουλάμε. Είμαι η αδελφή Θεονίκη και είμαι από την Γερμανία. Εδώ έχουμε το θερμοκήπιο που το χειμώνα καλλιεργούμε σαλάτες,
Έχουμε διάφορα είδη σαλάτες, έχουμε ρόκα, σπανάκι. Ήταν ένα περιβολάκι, μορφό και μικρούλάκι. Γνώρισα το μοναστήρι από την ηγουμένη μας, την ηγουμένη Ροθοδέκτη. Την γνώρισα στο εξωτερικό σε ένα άλλο μοναστήρι που έκανα ένα προσκύνημα στην Ελβετία. Μου συγκίνησε τόσο πολύ που ρώτησα την διεύθυνσή της και ρώτησα αν μπορούσα να μένω για λίγο καιρό μαζί τους. Και αυτό ήταν. Δεν υπάρχει κορμός, δεν του. Ο πλάτανος, ωραίο πλάτανος, Κούφιες όλους. να του πέφταν τα φύλλα, κλάψε με να κλάψε με για πέθαμε. Νοτάξε με. Καλόγερος. Η αδυναμία μου, ναι. Ο έρωτας μου. Δεν υπάρχει καλύτερος φίλος. Ευάγγελος. Φημενικός, ελληνικός, καθαρός. Είναι ο φύλακας του χωριού εδώ. Έλα. Έλα. Σταύρο! Ορκοντούλα η βλάκα στα βουνά, βάζει το μοσχό στα μάλια, βάζει το μοσχό στα μάλια, ώρας της Θεσσαλίας στα χωριά. Βρισκόμαστε στο σχολείο του Μεγαλοβρύσσου. Αναβιώνουμε τον παλιό τρόπο με τον οποίο γινόταν η διδασκαλία. Εδώ, σε αυτό το χώρο, βρίσκονται τα παλιά θρανία, οι παλιοί χάρτες, τα παλιά γεωμετρικά σχήματα, με τα οποία γινόταν το παλιό ορολόγιο πρόγραμμα των μαθητών πριν από τον πόλεμο. Να δεις μια παρέα, πολύ ωραίους καλλιτέχνες, με γόνιμη τρέλα. Εμάς μας αρέσουν οι τρελοί οι οποίοι έχουν τη γόνιμη την τρέλα. Έλα. Γιατί πήρες την απόφαση
να έρθεις να λειτουργήσεις καλλιτεχνικά εδώ στο χωριό, σε ένα χωριό των 50-55 κατοίκων. Ναι, καλλιτεχνικά λειτουργούσα και πριν στη Θεσσαλονίκη. Αλλά ήταν η Πολύβου και μεγάλη. Ναι, Πολύβου και μεγάλη. Εδώ η ζωή είναι πολύ καλύτερη. Δεν έχει να κάνει δηλαδή ότι ήρθαμε από κάποιο ζόρι, μας άρεσε αυτή η ζωή. Εσύ ποτέ αποφασίζεις ότι θες να ασχοληθείς με το ξύλο και εν προκειμένου εδώ με τα όργανα? Έχει κάποια χρόνια με τον αδερφό μου τον Χάρη, τον Παγκυρτσίδη. Ξεκινήσαμε μαζί. Λειτουργείς με παραγγελίες, με ίντερνετ? Πιο πολύ eBay, εξωτερικό δηλαδή, μέσα από το ίντερνετ κτλ. Και με παραγγελίες. Τώρα, Σοφία, τι ακριβώς είναι? Λέω να κάνω ένα μπολ. Ένα μπολ. Υπάρχουν φορές που ξεκινάς για κάτι και στον δρόμο αλλάζεις και λες όχι, δεν θα κάνω μπολ, θα κάνω κάτι άλλο γιατί αλλάζει η έμπνευση. Ναι, αν και δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό όμως αυτό. Εσύ τώρα με τον άντρα σου δεν έχετε καμία σχέση εδώ με το χωριό? Όχι, καμία. Πότε πρώτο ήρθατε? Το 95. Βόλτα από Θεσσαλονίκη, Θέλαμε να φύγουμε από την πόλη και ψάχναμε λίγο την περιοχή. Πήγαμε λίγο στο Πήλιο, αλλά μας φάνηκε πολύ τουριστικό. Ναι. Και πολύ κόσμο. Και μετά βρήκαμε τον Κίσαβο και μετά βρήκαμε το Μεγαλόβρυσο και μείναμε. Σοφία, εδώ πέρα τι είναι? Low budget story. Δηλαδή μια ιστορία λίγων χρημάτων, ρε παιδί μου. Για να ανακαινιστεί όλο αυτό το σπίτι και να γίνει αυτό που βλέπετε τώρα, βοηθήσαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Άρα λοιπόν ειδικός αυτουργός και μέγας χορηγός Λεωνίδας ο Μεγαλοπρεπής. Τι έκανε ο Λεωνίδας ο Μεγαλοπρεπής? Ο Λεωνίδας έκανε τις γυψοσανίδες. Ο μέγας ηλεκτρολόγος, καταλαβαίνω πολύ. Ηλεκτρολογικά. Ένας μπογιατζής έπεσε ξαφνικά από τον ουρανό, σε καλές τιμές προφανώς. Σε σχεδόν τίποτα. Εδώ τι κάνετε? Εδώ λειτουργείτε συνεταιριστικά? Εδώ είναι μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση που ιδρυτικά της μέλη είναι 5 άτομα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν δεν ήταν οι φίλοι, η οικογένεια, αν δεν ήμασταν και εμείς. Δεν θα υπήρχε όλο αυτό τώρα. Έτσι. Και ας σου πω και κάτι. Το ήμασταν θελήτα. Αλήθεια, μα την Παναγία. Στο ορκίζομαι, πίστεψέ με. Όλα είναι φυσικά και είναι πέτρες από τον Κίσαβο. Εδώ. Ντόπιες, Δικές μας, ναι. Αυτές βέβαια καθορίζουν το τι ακριβώς θα κάνω. Για να σου δώσω να καταλάβεις, ο κόκορας προέκυψε από το κεφάλι του. Σπάζοντάς τα, βγάζουν διάφορες αποχρώσεις. Πρέπει να έχεις και φαντασία. Βέβαια. Πρέπει να έχεις τη ματιά να το δεις. Σχέδια, μελλοντικά. Εδώ παράγεται έργα, ωραία έργα. Παράγουμε. Προς το παρόν παράγουμε. Το μέλλον θα δείξει. Γεια σου. Χαίρετε. Εγώ είμαι ο Νίκος. Κέρστη. Κέρστη. Κέρστη, ναι. Και το άλλο πώς το λέμε, το επώνυμο? Οντάλ. Εντάξει. Ας σε λέω με το επώνυμο, πιο εύκολο μου φαίνεται. Ας σε λέω Οντάλ. Από πού είσαι? Είμαι από την Νορβηγία. Και τι δουλειά κάνεις? Ζωγραφίσω. Ήρθα στην περιοχή πριν από 12 χρόνια και μου άρεσε πάρα πολύ, ιδιαίτερα το Μεγαλόβρυσο. Και μόλις τέλειωσε το παιδί μου το Λύκειο, έφυγε αυτός για να σπουδάσει στην Νορβηγία και τότε έφυγα και εγώ από την Αθήνα και ήρθα εδώ.
Είμαι ο Βαγγέλης Ολάμπρου, πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Μεγαλοβουρής ο Αγιάς. Σας καλωσορίζουμε στο χωριό μας, είναι μεγάλη τιμή για μας. Δική μας τιμή που μας υποδέχεσαι με μπουζούκι. Είναι αδερφοί σου δημοτικοί άρχοντες που είπαν να τις έχουν ζητήσει και από το εξωτερικό για τη μουσική. Αληθεύει? Αληθεύει, αλλά οι υποχρεώσεις μου είναι για Γερμανία και για Ρουμανία. Γερμανία και Ρουμανία. Και Κέρκυρα. Ξημερώνει και βραδιάζει πάντα στον ίδιο το σκοπό. Φέρτε μου να πιω το ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω τα μάτια που αγαπώ. Φέρτε μου να πιω το ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω τα μάτια που αγαπώ. Αφιερωμένο στο δήμαρχό μας τον Αντώνη τον Κουτάρα. Είναι το χαράσμα μονάχο, ξεκίνησα και στο πρώτο μας το στέλνει να πουλαγύρισα. Στο γειτονικό μεταξοχώρι, διαφορετικός ήχος. Βρισκόμαστε στο Βυζαντινό Ιτραγωγείο, ένα κτίσμα του 17ου αιώνα που έφερνε νερό ψηλά από τον Κίσαβο και βοηθούσε στο να αρδευτεί και να ιδρευτεί το χωριό.
καταράκτη και του έχετε γυρίσει την πλάτη για να κάνετε selfie. Βλέπετε. «60 λεπτά στον Κίσαβο». 60 λεπτά Ελλάδα, κυρίες και κύριοι. Το ταξίδι συνεχίζεται. Η καλή καταρρίχηση γίνεται έτσι. Αυτό εδώ το σπιτάκι τώρα, το βαρέλι, πόσα τετραγωνικά είναι? Αυτό είναι 26 τετραγωνικά. Άμα από εδώ. Πόσα χρόνια με βλέπετε? 50 χρόνια το είπα και 50 χρόνια αλλά... με βλέπει 50 χρόνια. Σου λέω... Και 5 χρόνια σπουδές 55. Μεγάλο μετέωρο. Από εδώ ξεκίνησαν όλοι. Πολύ αργά πάει. Γυρίζανε 2 μοναχοί, πολλές φορές και 4 και έκανε μισή ώρα για να ανέβει πάνω. Και για τα υλικά και για αυτό. Αυτό είναι για νερό. Στο κρασί ήταν μικρότερα. Και μισό ποτηράκι. Ο ναός είναι του 16ου αιώνα
από το 1545.